Επειδή συχνά μας ρωτούν τι συμβαίνει σε περίπτωση που δοκιμές του σκυροδέματος εμφανίζουν αντοχές χαμηλότερες από τις προβλεπόμενες, αξίζει να διευκρινιστεί η διαδικασία που ακολουθούμε. Αρχικά, δίνουμε ιδιαίτερο βάρος στην πρόληψη, επιλέγοντας εργοστάσια έτοιμου σκυροδέματος με αποδεδειγμένη αξιοπιστία και σταθερή ποιότητα παραγωγής. Χάρη σε αυτό το αποτέλεσμα των δοκιμών μας, ήδη από την 7η μέρα συνήθως υπερβαίνουν κατά πολύ τις απαιτήσεις. Ωστόσο, στην εξαιρετική περίπτωση που προκύψει αρνητικό αποτέλεσμα, το πρώτο μας βήμα είναι η άμεση επικοινωνία με τον πολιτικό μηχανικό του έργου. Εκείνος, μετά την αξιολόγηση των δεδομένων, καθορίζει τις κατάλληλες ενέργειες. Πιθανές λύσεις σε τέτοιες περιπτώσεις περιλαμβάνουν την ενίσχυση του σκυροδέματος με ανθρακονήματα, που προσφέρουν σημαντική αύξηση αντοχής και διάρκειας ζωής, ή σε ακραίες καταστάσεις την καθαίρεση στοιχείων που δεν πληρούν τις απαιτήσεις.